Και χωρίς καθυστέρηση καλωσορίζουμε τον πρώτο μας ομιλητή, τον κύριο Πετρογιάννη Νικόλαο, ο οποίος θα μας μιλήσει για την αξιολόγηση των παιδιών από γυναίκες με αυτοάνωσα νοσήματα και εξωσωματική. Ντέιβις, κάτσε. Καταρχάς, καλημέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω εκ τη σειρά μου την κυρία Κομνηνού για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Εκφράζω το θαυμασμό μου που κάθε χρόνο κάνει όλα αυτά τα συνέδρια περί αυτοανοσίας γυναικολόγων, προβλημάτων εξωματικής γονιμοποίησης, μας κάνουν πιο σοφούς, έντονα προβληματισμένους και σίγουρα κάνουν το ιατρικό μας έργο πολύ καλύτερο. Ελένη μου, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια για την επιμονή σου και την εργατικότητά σου. Εγώ θα μιλήσω για ένα θέμα που, όπως είπε και ο κ. Μακράκης, αναγκάστηκα εγώ να διαβάσω. Αξιολόγηση παιδιών από γυναίκες με αυτοάνωσα νοσήματα και εξωματική γονιμοποίηση. Υπάρχει διαφορά. Είμαι ο Νίκος Πετρογιάννης, είμαι διευθυντής της μονάδας εξωματικής γονιμοποίησης των όπλων δυνάμεων. Για φέτος θα πάμε πρώτη στην Ελλάδα πανελλαδικά, 300 κύκλους υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Μας τιμά ιδιαίτερα και είμαι γενικός γραμματέας Ελληνικής Παιδευτικής Γυναικολογικής Εταιρείας. Γιατί είναι σημαντική αυτή η διάλεξη? Είναι για όλους σημαντική, γιατί υπάρχει μεγάλη επιτυχία στις τεχνητές υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Ο κύριος Φοντούρης, ο κύριος Ντέιβις μας κάνουν πραγματικά κάθε μέρα να έχουμε καινούργια δεδομένα στη φαρέτρα μας και όλα αυτά μας κάνουν να έχουμε καλύτερα ποσοστά επιτυχίας. Το πρώτο παιδί γεννήθηκε το 1978. Το 2019 καταγράφονται 9 εκατομμύρια κοιήσεις παγκοσμίως από εξωματική γονιμοποίηση. Οι περισσότεροι απόγονοι σαφώς είναι υγιείς, αλλά υπάρχει ανάγκη διάκριση των επιδράσεων των τεχνικών μας έναντι άλλων παραγόντων που μπορούν να επηρεάσουν την έκφαση. Οι λεγόμενοι επιγεννητικοί παράγοντες και όλα αυτά που βλέπουμε σε ένα σύγχρονο ζευγάρι. Το πρώτο παιδί γεννήθηκε το 1978. Από τότε μέχρι τώρα, οι πληροφορίες σχετικά με τις επιδράσεις πάνω στο παιδί όσον αφορά την υγεία του είναι περιορισμένες. Υπάρχουν αντικρυόμενες μελέτες. Θα σας αναλύσω όσο πιο μπορώ για να σας αφήσει κάποιο μήνυμα για να το πάρετε σπίτι. Στην κλασική εξωματική γονιμοποίηση παίρνουμε 50 με 100.000 σπερματοζωάρια σε ένα τριβλίο πέτρι και το βάζουμε με θρεπτικό υλικό μαζί με το οάριο. Στη μικρογονιμοποίηση εγχύουμε ένα σπερματοζωάριο στο οάριο που βρίσκεται στη μετάφαση 2. Οι πολλαπλές επεμβάσεις κατά τη διάρκεια της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής δημιούργησαν ανησυχίες για τα παιδιά που προέρχονται από τις μεθόδους αυτές και όπως ξέρουμε γίνεται χρήση πολλαπλών ρομανικών σκευασμάτων για την πρόκληση ορυξίας. Οι γαμέτες καλλιεργούνται στο εργαστήριο, τα έμβρια καταψύχονται, αποψύχονται και τελικά μεγάλες δόσεις ορμονών, κυρίως προγεστερόνης, χρησιμοποιούνται για την υποστήριξη οικογενικής φάσης. Αυτά όλα είναι μακριά από τη γυναικεία φύση και το αντρικό και γυναικείο αναπαραγωγικό σύστημα. Επιπλέον, η μέθοδο της ΣΥΚΣΗ είναι ιδιαίτερη παραμβατική στους γαμέτες, πολύ από την κλασική εξωματική γονιμοποίηση. Η μέθοδος μικρογονιμοποίησης, η έγχυση δηλαδή ενός σπερματοζωαρίου μέσα στο άριο, το 1996 ήταν 30%, το 2011 πήγε περίπου στο 67%, και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Γονιμότητας της Ρότας ανακοίνωσε το 2022 από ιδιωτικά και δημόσια κέντρα κοσματικής γονιμοποίησης τη χρήση της μικρογονιμοποίησης στο 74%, πολύ μεγάλο ποσοστό. Υπάρχουν διαφορά στα παιδιά που γεννιούνται με φυσιολογική σύλληψη. Οι διαφορές οφείλονται στην ίδια τεχνική της αναπαραγωγής, στην κλασική εξωματική γονιμοποίηση ή στην μικρογονιμοποίηση. Οι διαφορές αυτές οφείλονται γιατί τα παιδιά της αναπαραγωγής αυτής είναι πολύδημες κοιήσεις ή μικρά για την ηλικία κοιήσεως μωρά. Υπάρχει εμπλοκή των καλλιεργητικών υλικών. Όλα αυτά είναι στο μυαλό μας, μας ταλανίζουν. Οι απαντήσεις δίνονται σιγά-σιγά, όσο μπορούμε περισσότερο. Το 2016, στην εφημερίδα Μύρων, ένας Αμερικάνος από την Καλιφόρνια, ενδοκρινολόγος, μας ανακοινώνει ότι μάλλον η τεχνική της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής μπορεί να επιφυλάσσει σοβαρά προβλήματα με την πάροδο της ηλικίας των παιδιών αυτών. Το 2019, ανδρολόγος από το Σέλφιλτ, ο Άλαν Πάισερ, αναφέρει ότι όλα αυτά που έχουμε πάρει επιδημιολογικά δεν μας ανησυχούν ιδιαίτερα. Και εδώ μπαίνει και η αυτοανοσία. Η αυτοανοσία μπορεί να οδηγήσει σε αποτυχία αναπαραγωγής σε διαφορετικά στάδια της αναπαραγωγικής διαδικασίας, ανάλογα με την ποιότητα και ενδεχομένως την ποσότητα της μη φυσιολογικής αυτοάνωσης απόκρισης. Το slide είναι από προηγούμενη ομιλία της κυρίας Κομνηνού.
Όλα αυτά, ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος, το αντιφωσφοδιπικό σύνδρομο, η ρευματοειδή αφύτητα μπορεί να οδηγήσουν και σχετίζονται με στηρότητα και απώλεια εγκυμοσύνης λόγω της κακής λειτουργίας των οθικών, της κακής λειτουργίας των όρχεων, αδυναμίας εφύτευσης και τελικά απώλεια της εγκυμοσύνης. Στα παιδιά με εξωματική γονιμοποίηση έχουμε άμεσες επιπλοκές, όπως είναι αυξημένη πιθανότητα πρόωρου κοιτού, πολύδημης εγκυμοσύνης, μικρού μωρού για την ηλικία κοιήσεως, μικρό μωρό σε βάρος γέννησης, περισσότερα νεογνικά προβλήματα, αναπνευστική δυσκέρεια, ίκτερο, σύψη, δυσκολίες σύντησης και αυξημένη πιθανότητα συγγενών ανομαλιών, κυρίως του ούρου ποιητικού, στα αγόρια, κυρίως μετά τις τεχνικές της μικρογονιμοποίησης. Μια μεγάλη μελέτη, για να αρχίσουμε να συγκεντρώνουμε μελέτες, από τη Χριστίνα Μπέρκ το 2021 συγκέντρωσε 115 μελέτες και είδε τη μεγάλη σχέση που έχουν τεχνικές υποβοδομένες αναπαραγωγής στο μικρό βάρος γέννησης, στον πρόωρο το κετό, στο μικρό για την ηλικία κοιήσεως έμβριο, που σε ποσοστά που αναφέρονται περίπου 20-30%. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη μετέπειτη υγεία των νεογνών που θα έχουμε στα χέρια μας. Μια άλλη μελέτη από τη Σκανδιναβία το 2011 πήρε 16.000 μωρά και έδειξε και κατέγραψε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν σε ένα παιδί εξωματικής γονιμοποίησης. Σαφώς και στη μονήρη κοίηση και στην διπλή και στην δίδυμο κοίηση έχουμε αυξημένα ποσοστά σε ανεπάρκεια του πλακούντα, σε διαιτητικό πλακούντα, σε πρόωρη αιμορραγία, σε πρόωρο το κετό και σε κυσαρική τομή ποσοστά 20-30% καταγεγραμμένα στα νεογνά που γεννήθηκαν. Και βέβαια μια άλλη μελέτη το 2017 από Αμερικανική Εταιρεία Γυναικολογίας και Μευτικής αναφέρει ότι τελικά και η γυναίκα είναι σε ένα σχετικό κίνδυνο για μεγάλη αιμορραγία, για επιπλοκές από τον πλακούντα, για πολλές μέρες στο νοσοκομείο παραπάνω, για κεσαρική τομή. Όλα αυτά σε ποσοστά πάνω από 20-30%. Και βέβαια, μικρό μωρό για την ηλικία κοιήσεως, χαμηλό βάρος γέννησης, μεγάλη πιθανότητα για πολύ μικρό πρόωρο το κετό, λιγότερο από 32 εβδομάδες, και ένα μεγάλο ποσοστό για κοίηση που τερματίζεται πριν τις 37 εβδομάδες. Ο Καβορέτο αναφέρει το 2018 ότι η πιθανότητα για πρόωρο το κετό, ακόμα και σε μονήρη κοίηση, η οποία είναι από εξωματική γονιμοποίηση, είναι περίπου 42% σε μια ηλικία κοίησεως κάτω από 37 εβδομάδες. Και αναφέρει παράλληλα ότι και για κοίηση, η οποία είναι μονήρη, συγκρινόμενη με μια άλλη κοίηση, η οποία απλά ήρθε αυτόματη, το ποσοστό για πολύ μικρό κύημα, λιγότερο από 34 εβδομάδες, είναι περίπου 80%. Τα ξέρουμε όλα αυτά. Οι πολύδημες κοίησεις έχουν αυξηθεί δραματικά. Το 2003 μέχρι το 2013, το ποσοστό του διδήμων στην εξωματική γονιμοποίηση όσον αφορά την Αμερική ήταν 32%, τα τρίδημα 7%. Στην Ευρώπη, αντίστοιχα το κύριο διάστημα, το 2003 με το 2013, 26% τα δίδυμα, 2% τα τρίδυμα. Το 2013 η Αμερική θέσπισε τους πρώτους κανόνες μεταφοράς εμβρίων και γι' αυτό τα ποσοστά άρχισαν να πέφτουν δραματικά. Το 2019 η αντίστοιχη Ευρωπαϊκή Εταιρεία πάλι μας τροποποίησε τα έμβρια που πρέπει να μεταφέρουμε και τα δίδυμα μπαίνουν συνήθως σε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις, ενώ τα τρίδυμα σχεδόν ποτέ. Οι πολίτες με εγκυμοσύνες είναι σαφώς κοιήσεις υψηλού κινδύνου. Μέση διάρκεια για τις δίδυμες 36 εβδομάδες, για τις τρίδυμες 33 εβδομάδων. Όλα αυτά παίζουν όλο στην ηλικία και στην υγεία των παιδιών που γεννιούνται. Χαμηλό βάρος κοιήσεως με μέσο όρο για τα δίδυμα 2,5 κιλά, για τα τρίδυμα 1.800 γραμμάρια. Το 10% των διδύμων, το 25% των τριδύμων και 50%, περισσότερο το 50% των τετραδύμων έχουν βάρο γέννησης μικρότερο από 1.500 γραμμάρια. Ευτυχώς, αυτές οι εικόνες με τα τετράδημα δεν τις βλέπουμε πλέον. Και εδώ αρχίζουμε να αναλύουμε γιατί συμβαίνουν όλα αυτά και αγχωνόμαστε λίγο με την ηλικία των παιδιών που γεννιούνται από αυτοάνωσα νοσήματα και εξωματική γονιμοποίηση. Ενδομήτρια θρέψη. Η επαρκή ενδομήτρια θρέψη εξασφαλίζεται από την επαρκή προσφορά ουσιών μέσω του πλακούντα, από την επαρκή ποιοτικά και ποσοτικά διατροφή της εγγύου και επαρκή αιμάτωση του πλακούντα. Αυτό είναι ένα μωρό το οποίο δεν θέλουμε να βλέπουμε, ένα μωρό το οποίο έχει ενδομήτρια καθυστέρηση ανάπτυξης. Γιατί συμβαίνει η ενδομήτρια καθυστέρηση ανάπτυξης, γενετικά νοσήματα, νοσήματα του πλακούντα, νοσήματα από το έμβριο και η κατάσταση της μαμάς. Εδώ εμπλέκεται και η αυτοανοσία και σαφώς και οι τεχνητές υποβοδομένης αναπαραγωγής. Οι παράγοντες που επηρεάζουν το βάρος της γέννησης
Αυτά μας ενδιαφέρει είναι η διπλή και η δίδυμη κοίηση, το άγχος της μαμάς, ποια ήταν η γυναίκα πριν να μείνει έγκυος, ποια είναι η γυναίκα μέσα στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Όλα αυτά επηρεάζουν σαφώς το βάρος της γέννησης. Άγχος και εξωματική γονιμοποίηση, σαφώς. Υψηλότερα επίπεδα ορμονών που σχετίζονται με το στρες, συσχέτιση του μητρικού άγχους πριν την IVF με τα επίπεδα αδρεναλίνης στα ούρα. Πολλές μελέτες δείχνουν ότι όλα αυτά επηρεάζουν. Οι άμεσες επιπλοκές της ενδομήτριας καθυστέρησης ανάπτυξης είναι όλα αυτά που βλέπετε. Όλα αυτά τα συμβάματα συμβαίνουν σε ένα νεογνώ, από τα πιο απλά, με ισρόφηση μυκονίου, μέχρι τα πιο δύσκολα, πνευμονική αιμορραγία, θάνατος του εμβρίου μέσα στην κοιλιά, υποκαλιεμία, υποθερμία. Όλα αυτά τα βλέπουμε στα προωράκια μας. Η υποθρεψία και στρες της μαμάς έχει σαν αποτέλεσμα την υποθρεψία του εμβρίου, λειτουργία οργάνων, ελάττωση της μάζας των β' κυττάρων, αντίσταση στην ινσουλίνη. Όλα αυτά, υπερλιπιδημία, ζαχαρώδης διαβήτης, αρτηριακή υπέταση, οδηγούν σε μεταβολικό σύνδρομο. Θα το δούμε λίγο αργότερα. Απότερες επιπλοκές ενδομήτριας καθυστέρησης ανάπτυξης στον ενδοκρινολογικό άξονα, στους μύες, στο πάγκρεα, στο σηκώτη, καρδιαγγειακά και στον εγκέφαλο. Πλήθος εργασιών κατέδειξε θετική συσχέτιση με ενδομήτριας καθυστέρησης ανάπτυξης, IUGR, μικρού μωρού για την ηλικία κοιήσεως, και παραμέτρων μεταβολικού συνδρόμου στον ενήλικα, ζαχαρώδη διαβήτη τύπου 2, υπερλιπιδημία, αρτηριακή υπέρταση, καρδιαγγειακά. Ξέρουμε επιγενετικά ότι πολλοί παράγοντες μας επηρεάζουν. Όλοι αυτοί οι παράγοντες, το κάπνισμα, η κακή διατροφή, επηρεάζουν και δημιουργούν και προβλήματα γονιμότητας και ενδοκρινολογικά προβλήματα και πολλά άλλα. Επιγενετικά όμως επηρεάζει και η εξωματική γονιμοποίηση μέσα από το μέσο και τις συνθήκες καλλιέργειας, την ορμονική υπερδιέργεση, το αίτιο υπογονιμότητας, τη χρήση ανώριμων γαμετών. Εδώ πραγματικά οι εμβριολόγοι μας κάνουν θαύματα. Έμβρια τα οποία, αγουάρια τα οποία δεν είναι όρημα, τα οριμάζουμε στο εργαστήριο. Όλα αυτά επιβαρύνουν. Επιβαρύνουν λίγο ή πολύ. Θα δούμε. Μηχανική διατάραξη του κυταροπλάσματος, του πυρήνα, κρυοσυντήρηση και σαρική τομή. Και το 2023 μια μελέτη λέει ότι περίπου σε ένα ποσοστό 20% ζευγάρια άντρας-γυναίκας που έχουν αυτοάνοσα νοσήματα μεταδίδουν αυτό σε ένα ποσοστό 20-30% και στο νεογνώ που θα γεννηθεί. Τι δημιουργείται λοιπόν σαν μακροχρόνιο αποτέλεσμα? Υπάρχει μεταβολικό σύνδρομο και καρδιαγγειακός κίνδυνος στα μωρά που γεννιούνται από εξωματική γονιμοποίηση και αυτοάνοσα νοσήματα? Υπάρχουν μελέτες οι οποίες δείχνουν ότι να υπάρχει μια αύξηση του κινδύνου. Απλά από τις μελέτες αυτές έχουν συνεκτιμηθεί και άλλοι συγχυτικοί παράγοντες, όπως είναι η μητρική παχυσαρκία, όπως είναι το σύνδρομο πολυκυστικών οθικών, όπως είναι η ενδομήτρια υπολοιπόμενη ανάπτυξη, όπως είναι η προεκλαμψία. Χρησιμοποιώντας αυτούς τους παραμέτρους, ναι, πραγματικά υπάρχει μια μεγαλύτερη πιθανότητα για μεταβολικό σύνδρομο. Άλλες μελέτες που πήραν μόνο την εξωματική γονιμοποίηση και τα αυτοάνοσα νοσήματα δεν έδειξαν μεγάλη αύξηση. Μια μελέτη το 2022 στο Human Reproduction αναδρομική έδειξε ότι δεν υπάρχει μόνο και μόνο με την αυτοανοσία και την εξωματική γονιμοποίηση κίνδυνος για καρδιαγγειακά νοσήματα και μεταβολικό σύνδρομο στα νεογνά που γεννιούνται. Άσμα, ναι, υπάρχουν κάποιες μελέτες που λένε ότι υπάρχει αυξημένη επίπτωση του άσματος σε παιδιά από τεχνητές μεσοδούμες παραγωγής. Μια μελέτη στην Νορβηγία έδειξε ένα 20%. Δεν έχουμε βρει ποιο είναι το αίτιο και σαφώς μπορεί να συνδέεται με την προωρότητα και το άσμα της μητέρας. Νευροαναπτυξιακά, πολλές μελέτες, μια το 2023, μια από το Αλεξάνδρα, έδειξε σαν επικεφαλίδα, αυτό θέλω να μας μείνει, ότι υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για νευροαναπτυξιακές διαταραχές, κυρίως από τις επιπλοκές των πολύδεμων κοιήσεων ή των πρόωρων κετών. Τα παιδιά που γεννιούνται με μονήρη κοίηση δεν εμφανίζουν τον κίνδυνο αυτό, γιατί σαφώς τα ποσοστά είναι πολύ λιγότερα. Κατάθλιψη και αγχώδηση εκδηλώσεις. Οι απόγονοι τεχνικών της αναπαραγωγής δεν φαίνεται να έχουν επηρεασμένη ψυχική υγεία. Έχουν κάποιο αυξημένο κίνδυνο για ιδιοψυχοκινητικά φαινόμενα, τα οποία όμως αυτά δεν είναι τόσο πολύ σημαντικά. Και βέβαια πολλές μελέτες, θα σας παρουσιάσω σιγά-σιγά, εδώ στη Φιλανδία 300.000 έμβρια που γεννήθηκαν μέσα σε 18 χρόνια, έδειξαν σαν διαφορά μόνο λίγο παραπάνω διαταραχές όσον αφορά κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή, την προσοχή στο σχολείο, πότε θα φύγουν από το σπίτι,
πότε αυτά τα παιδιά, τι συμπεριφορά έχουν με τους άλλους ενήλικες, μια διαφορά της τάξης περίπου, όπως φαίνονται στα κίτρινα, 2 της χιλίης. Μια άλλη μελέτη που έδειξε για τη διάσπαση προσοχής. Ναι, υπάρχει μια διάσπαση προσοχής σε παιδιά που γεννιούνται με εξωματική γονιμοποίηση και έχουν αυτοανοσία, τα οποία όμως έχουν να κάνουν με το αίτιο της υπογονιμότητας και μάλλον όχι με τη διαδικασία. Μια άλλη μελέτη, πολύ πρόσφατη, 2023, αυτή την περιμέναμε και στην ΕΣΤΡΕ, έδειξε από την Άμπερ Κένεντι ότι τελικά οι διαφορές είναι πάρα πολύ μικρές στο λύκειο, στο γυμνάσιο. Μια άλλη μελέτη από την Έμα Νόρμαν το 2018 μας ταρακούνησε λιγάκι, έδειξε λίγο παραπάνω ποσοστά όσον αφορά κυρίως την προσήλωση, κυρίως την επίλυση μαθηματικών μοντέλων, κυρίως την αποστήθηση μελετών. Απλά οι διαφορές αυτές είναι πάρα πολύ μικρές. Και μια άλλη μελέτη το 2018 έδειξε ότι τα παιδιά μονήρης και ίσως από εξωματική γονιμοποίηση είναι καλύτερα στο να λύνουν μαθηματικά μοντέλα και να αποστηθίζουν. Αυτή μας έκανε να αισθανόμαστε λίγο καλύτερα. Αναπαραγωγικό δυναμικό, στα παιδιά της εξωματικής γονιμοποίησης δεν βλέπουμε κίνδυνο μεγαλύτερο από τον γενικό πληθυσμό. Ίσως στη μικρογονιμοποίηση τα παιδιά αντρών να έχουν χαμηλούς παράγοντες σπέρματος. Δεν έχει διευκρινιστεί αν ο παράγοντας κινδύνου είναι οι παράμετροι του σπέρματος ή η τεχνητή αυτή καθεαυτή. Κίνδυνος νεοπλασιών είναι λίγο αυξημένος. Δεν έχει ξεκαθαρίσει απόλυτα η αιτία του αυξημένου κινδύνου. Δεν έχουμε δει αν ο αυξημένος κίνδυνος αποδίδεται στην υπογονιμότητα ή στην τεχνητή της αναπαραγωγής. Αφορά κυρίως γενικό κίνδυνο εμφάνισης κακοήθειας και κάποιες μελέτες μιλάνε για εμφάνιση λευκαιμίας ή παντικών όσων. Τα ποσοστά όμως είναι, μιλάμε για 2 με 3 της χιλίης. Κίνδυνος νεοπλασιών, πολύ μεγάλες μελέτες το 2022 και το 2019. Δεν μας δείχνει κάτι το οποίο να μας αγχώνει ιδιαίτερα. Βέβαια, η μέθοδο της τεχνητής γονιμοποίησης, δηλαδή αν είναι κλασική γονιμοποίηση ή μικρογονιμοποίηση, δείχνει κάποιες διαφορές. Όσον αφορά τις συγγενείς ανομαλίες, τα παιδιά που γεννιούνται εμφανίζουν μια αυξημένη επίπτωση συγγενών ονομανιών, αλλά χωρίς να είναι ξεκάθαρη η αιτία. Τα παιδιά των υπογόνιμων ζευγαριών που τελικά συνέλαβαν φυσιολογικά εμφανίζουν αυξημένη επίπτωση συγγενών ομαλιών. Ο κίνδυνος μπορεί να είναι αυξημένος είτε λόγω της γονιμότητας και του αιτίου, είτε των τεχνικών της αναπαραγωγής, είτε και των δύο. Και σε κάθε περίπτωση όμως ο κίνδυνος παραμένει χαμηλός. Μιλάμε για 2 με 4 χιλίες, αλλά αυτό μας κάνει να έχουμε περισσότερη έγνοια το τι θα ακολουθεί στο μέλλον. Πολλές μελέτες το αναφέρουν, τις βλέπετε δεξιά, σε έγκριτα περιοδικά. Και άλλες μελέτες το 2003, 4, 5, 11, 12, τις είχα συγκεντρώσει έτσι για να θα τις δείξω, δεν υπάρχει λόγος, να μας μείνει ότι δεν παρατήρησαν σημαντικές διαφορές των ανομαλιών ανάμεσα στα παιδιά της ΣΥΚΣΗ και της μικρογονιμοποίησης. Μια άλλη μελέτη στην Κίνα με 7 κέντρα με 14.000 παιδιά εξωματικής γονιμοποίησης έδειξε το ίδιο αποτέλεσμα. Υποσπαδίας και ανδρική υπογονιμότητα, υπάρχει μια σύνδεση, την έχουμε δει. Η ιατρική υπογονιμότητα κάτι μεταφέρει στον άντρα απόγονο. Εξωματική γονιμοποίηση και αυτισμός, μια μεγάλη μελέτη στη Δανία, πραγματικά περίπου 219.000 παιδιά από το 1995 έως το 12ο του 3 δεν βρήκε αύξηση του αυτισμού στα παιδιά της εξωματικής γονιμοποίησης, ενώ μια άλλη στο Ισραήλ έδειξε κάπως το αντίθετο, ένα 10% παραπάνω. Υπάρχει έντονη ανησυχία για τα παιδιά της ΣΥΚΣΗ. Προσπαθούμε σιγά σιγά να το έχουμε στο μυαλό μας. Εδώ βλέπετε μια καμπύλη. Οι διαφορές είναι πάρα πολύ μικρές. Κάτω-κάτω βλέπετε εκεί πέρα που λέει multiple, είναι η γραμμή που βλέπουμε στο γενικό πληθυσμό. Η πιθανότητα αυτισμού σε μονήρη κύηση είναι η γραμμή που βλέπετε 0,9, 0,7, 0,8, 0,6 και η πιθανότητα για στα δίδυμα να υπάρχει αυτισμός είναι 1,2, 1,1. Μιλάμε για μικροελάχιστες διαφορές. Υπάρχουν όμως. Υπάρχουν πολλά ακόμα αναπάντητα ερωτήματα. Πρέπει να τα καλλιεργητικά έργα να τα φοβόμαστε, πρέπει τα καλλιεργητικά έργα να τα έχουμε κατά νου. Η διαδικασία να παγώνουμε, να ξεπαγώνουμε είναι τελικά ασφαλή. Τα συμπεράσματα που μπορούν να προκύψουν είναι ότι τα περισσότερα παιδιά που γεννιούνται από τεχνικές υποδομές απαραγωγής, τα προβλήματά τους οφείλονται σε πολύδημες κοιήσεις είτε σε χαμηλό βάρος γένεσης. Πρόδρομα, στοιχεία για την αυξημένη πιθανότητα για ανάπτυξη μεταβολικού συνδρόμου στην ενήλικο ζωή, συντελούν στην ευαισθητοποίηση των οικογενειών και στην υιοθέτηση υγιών τρόπων ζωής και φυσικής άσκησης. Η επιγενετική παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Μην περιμένετε ο απόγονός σου, άμα είσαι παχύσαρκος, καπνίζεις, να είναι και αυτός υγιής. Κάτι επιγενετικά θα γίνει.
Τόσο η υπογονιμότητα όσο και οι τεχνητές υποδομές παραγωγής έχουν στοχοποιηθεί για αύξηση επίπτωσης ποικιλίας παθήσεων. Αυτές οι όμως μελέτες βιβλιογραφικά είχαν μικρό αριθμό ατόμων, έχουν κακό σχεδιασμό, δεν συγκρίνουν κατάλληλες ομάδες, δεν έχουν λάβει υπόψη γνωστούς σημαντικούς συγκριτικούς παράγοντες και περιγράφουν μαθηματικές συσχετήσεις χωρίς να δίνουν πιθανό αίτιο προβλήματος. Ναι, κατά το μάλλον, οι απόγονοι ζευγαριών που γεννιούνται από υποθυμένη παραγωγή είναι ασφαλείς. Πρέπει να γίνει ακόμα καλύτερη μελέτη των πληροφοριών. Οι νεότερες τεχνικές που μας δίνει το εργαστήριο, μας δίνει η αύξηση των τεχνικών απαραγωγής όσον αφορά την επιτυχία, την ευκολία στη γυναίκα και στο ζευγάρι, μας κάνουν να έχουν επαγρύπνηση και συνεχή αξιολόγηση των παιδιών που γεννιούνται με τη χρήση αυτής. Άρα λοιπόν, μελέτες σε μεγαλύτερους πληθυσμούς παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η πριν και η μετά και η εξομήτρια ζωή στη μετέπειτα υγεία του παιδιού. Μην περιμένετε μια γυναίκα να καπνίζει, να είναι παχύσαρκη, να μην έχει λύσει τα μεταβολικά της προβλήματα και ενδοκρινολογικά και να έχει ένα υγιές μωρό. Και ευαισθητοποίηση των οικογενειών στην υιοθέτηση καλών συνθήκων υγείας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Και κλείνοντας, το ταξίδι που κάναμε με τη Μονάδα Αξιωματικής Γονιμοποίησης και την COP Genesis με τον κύριο Χανδακά, το ταξίδι αυτό πηγαίνει από τη Λέρο στην Κάσο, μια διαδρομή περίπου 5 ωρών. Είναι πραγματικά πολύ ωραίο το Αιγαίο, έστω ότι και σε πολεμικό πλοίο. Πήγαμε λοιπόν στην Κάσο και από την Κάσο έχουμε ήδη 5 νεογέννητα σε ένα πληθυσμό 1.000 κατοίκων. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Πετρογιάννη.